Λοιπόν, τώρα αυτό που θέλω να κάνεις όταν δεις και εσύ το record είναι πας εδώ, σε αυτό εδώ το σήμα, μόλις δεις Ε, το record κάνω και εσύ και πατάς fractals και βάζεις fractal βασικά, όχι fractals, και βάζεις αυτό εδώ, του Igor που γράφει εδώ. Αυτό τώρα τι μας δείχνει? Μας δείχνει ότι πάνω από τα fractals, όταν συνδυάζονται με gaps, δηλαδή όταν έχεις μ, gap, όπως αυτό εδώ που σημείωσες, μ, όπως αυτό εδώ το gap που σημείωσες, μ. και πάνω από τα κάτω από το gap έχεις διαδοχικό gap μαζί με fractals, όπως εδώ το βλέπεις. Έχεις gap και κάτω από το gap σου έχει fractals. Αυτό εδώ το σηματάκι θα σου το εμφανίσει και εσένα μόλις βάλεις αυτό τον δείκτη, Μμμ. είναι τα fractals. Είναι fractal. Οπότε όταν έχεις κάτω από το gap fractal, δηλαδή έχεις το gap διαδοχικά με fractals, το gap γίνεται ακόμα πιο δυνατό. Οπότε ένα παράδειγμα είναι αυτό εδώ το gap που σημείωσες, που έχει διαδοχικά με fractal. Βλέπεις. Μμμ. Οπότε μόλις μπαίνει μέσα στο gap, αρχίζει την ανωδική πορεία. Μετά, σε αυτό το gap, εδώ που έχουμε σημειώσει, σε αυτό που σημείωσες, το δεύτερο gap, τι σου έχει gap και από κάτω fractals. Οπότε, περιμένουμε μόλις φτάσει εκεί, δες, αρχίζει η καθοδική πορεία. Οπότε, είναι πολύ σημαντικό να σημειώνουμε, να έχουμε το gap μας μαζί με τα fractals. Gap και fractals. Λοιπόν, πάμε σε άλλο παράδειγμα. Το κατάλαβες αυτό εδώ, με το gap και Ναι, τα το fractals. κατάλαβα. Τα διαδοχικά. Ακριβώς. Αλλά όταν πάνω από τα διαδοχικά σου έχει αυτό το σηματάκι, σημαίνει ότι σου έχει fractals. Τώρα, fractals τι σημαίνει? Όταν έχεις ένα κερί, δηλαδή στην ουσία είναι αυτό εδώ. Θα πούμε αργότερα σε πιο μεταμαθήματα γιατί είναι σημαντικό. Όταν έχεις αυτό εδώ, δηλαδή για να δημιουργηθεί ένα fractal, πρέπει να υπάρχουν τρία κεριά. Δηλαδή σε αυτό εδώ το fractal, άμα πέσω time frame, θα δούμε αυτό εδώ. Αποτελείται από τρία κεριά. Και αυτό είναι σημαντικό. Θα δούμε αργότερα γιατί είναι σημαντικό. Για Μμμ. τώρα, μας το βγάζει έτοιμο. Δηλαδή, όταν έχω gap και από κάτω από το gap έχω fractals, είναι σημαντικό gap. Σε Οπότε, αυτή την περίπτωση είναι από πάνω. τι? Σε αυτή την περίπτωση είναι από πάνω το fractal. Ακριβώς. Ναι. Σε αυτή την περίπτωση που είδαμε πριν, ναι, είναι από πάνω και εδώ πέρα Μμμ. σε αυτό το gap είναι από κάτω και από πάνω αντίστοιχα. Μμμ. Δηλαδή, εδώ πέρα σε αυτό το gap τα fractals Κατανοώ. είναι από πάνω και εδώ πέρα σε αυτό το gap τα fractals είναι από κάτω. Μμμ. Οπότε, ξαναλέω, όταν δημιουργούνται fractals κάτω ή πάνω από το gap, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οπότε, για τώρα δεν με νοιάζει να δεις order blocks και τέτοια. Κάτσε Δεν... να το πω εγώ αυτό. Να το πω εγώ. Δηλαδή Ναι, εκεί που υπάρχει ήδη διαδοχικά και επίσης έχουμε και fractals, είναι ακόμα πιο δυνατό σημείο. ακριβώς. Δηλαδή, δες εδώ πέρα. Εδώ πέρα βλέπεις αυτό το gap. Ναι, Αυτό το gap έχει από κάτω, σου έχει fractals. Σου έχει αυτό εδώ. δεν το βλέπω. Και είναι Ένα. διαδοχικά με το gap. Ναι. Δηλαδή, δεν έχει μπει μες στο gap αυτό το fractal, είναι κάτω από το gap. Οπότε τώρα, μόλις μπει η τιμή εδώ μέσα στο gap, περιμένουμε να πάει προς τα κάτω. Λοιπόν, να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εδώ, όπως το λες, έχουμε διαδοχικά και εγώ βλέπω το πρώτο διαδοχικό που κάτω από το gap έχουμε μερικά gap
και μετά ένα δεύτερο που πάει διαδοχικό και με φράκταλ. Δηλαδή δεν έχει σημασία ότι πάνε μερικά κάτω και μετά σε 10 κεριά έχουμε άλλο ένα με φράκταλ. Δηλαδή δεν έχει κάτι τέτοια σημασία. Μπορεί να πάει και έτσι και μετά να έχουμε άλλο ένα εδώ και άλλο ένα κάπου εδώ. Και να συνεχίζει να είναι διαδοχικά. Ξέρω να κατάλαβες. Ναι, κατάλαβα τι λες, αλλά εμάς μας νοιάζει το gap και τα fractals που υπάρχουν από κάτω. Άμα σου έχει, όσο πιο πολλά fractals σου έχει, ακόμα καλύτερα. Αλλά και το ένα fractal δεν μας νοιάζει, μας κάνει. Ένα δεν μας κάνει. Οκ. Ήθελα να ακούσω. Ωραία. Ωραία, λοιπόν. Λοιπόν, πάμε σε άλλο παράδειγμα. Λοιπόν, αυτό το gap το βλέπεις? Ναι, Έχει από πάνω fractals. ναι. Ωραία. Άρα, τι περιμένουμε εδώ? Ζωγράφισε μου τι περιμένουμε μέσα σε αυτό το gap. Εδώ έχουμε διαδοχικό με φράκταλ. Ακριβώς, τέλεια. Οπότε, Βάσει αυτά που είπα εγώ μέχρι τώρα, ακριβώς, ακριβώς. περιμένουμε, Τέλεια. Άρα, τι περιμένουμε τώρα? περιμένουμε. Από ό,τι ξέρω εγώ, μπορεί να είμαι λάθος, ή η αγορά να πάει προς τα πάνω ή να, να, να μαζέψει το gap και να πάει προς τα πάνω. Ωραία. Δηλαδή, περιμένουμε κάτι τέτοιο. Να μπει μέσα στο gap και μετά να φύγει προς τα πάνω. Ναι, στο μυαλό μου έχω δύο περιπτώσεις. Μπορεί να φύγει και χωρίς να το μαζέψει. Ισχύει και Δηλαδή, αυτό. Δηλαδή να συνεχίζει προς τα πάνω, να μην γυρίζει τώρα να το μαζέψει. ναι, εντάξει, αυτό δεν ξέρουμε πότε θα γυρίσει. Εμείς απλά αντιδράμε. Ξέρουμε ότι όταν κάποια στιγμή έρθει εδώ, θα έχει αντίδραση. Θα πάει προς τα πάνω. Αχα, οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε πότε Πότε θα πάει. θα Ακριβώς, γυρίσει. ακριβώς, ακριβώς. Εμείς απλά περιμένουμε. Μάλιστα. Κατάλαβα. Οπότε εμείς περιμένουμε όταν πάει στο gap να Ακριβώς, αντιδράσουμε. ακριβώς, ακριβώς. Εμείς Εγώ απλά έχουμε... Ακριβώς. είχα φτιάξει την ιδέα ότι αυτό είναι το σημείο που μας δείχνει ότι φεύγει. Ναι, όχι, Φεύγει χωρίς να εμείς έχουμε, φτάσει. εμείς έχουμε τα σημεία μας και απλά περιμένουμε να φτάσει εκεί. Ωραία. Εντάξει. Δηλαδή, η τιμή τώρα είναι εδώ. Δεν ξέρουμε αν ανέβει και μετά πέσει ή αν πέσει κατευθείαν από εκεί. Εμείς απλά έχουμε το σημείο μας με αυτά που έχουμε μάθει έως τώρα και περιμένουμε. Οπότε εγώ ξέρω ότι όταν έρθει η τιμή εκεί μέσα, θα κινηθεί ανωδικά. Από τώρα το ξεκαθάρισα στο μυαλό μου. Οπότε δες, μπαίνει εδώ μέσα στο gap, το κλείνει και πάει προς τα πάνω. Τώρα, με είχες ρωτήσει κάτι, Ναι, άμα το για θυμάσαι όλες. με είχες ρωτήσει όταν έχουμε μια σειρά από gaps, ποιο gap Ναι. εμείς εμπιστευόμαστε. Μμμ. Έχουμε μια περίπτωση τέτοια. Ναι, τώρα θα ψάξω να βρούμε μια περίπτωση τέτοια, για να δούμε ποιο gap εμείς εμπιστευόμαστε όταν έχουμε μια σειρά από gaps. Ε, όπως εδώ. Δηλαδή, δες, για παράδειγμα, έχω εδώ gap, έχω εδώ gap, έχω εδώ gap. Ποιο από τα τρία θα εμπιστευτώ εγώ?
Βλέπεις. Μμμ. Έχω 3 gaps. Και Ναι. τώρα σκέφτεσαι εσύ, έχω 3 gaps. Ποιο από τα 3 θα εμπιστευτώ για να φύγει για sell, ας πούμε, για να πάει προς τα κάτω. Η απάντηση εδώ τώρα είναι η εξής. Τώρα εδώ έχεις να κάνεις με discount και premium περιοχές. Πάμε να το εξηγήσουμε αυτό λίγο. Το εργαλείο που χρησιμοποιούμε για να βρίσκουμε αυτές τις περιοχές είναι το Fibonacci. Και το βρίσκεις εδώ. Πατάς εδώ το βελάκι, Μμμ. είναι αυτό εδώ. Οπότε όταν Ναι. το πατήσεις, σου βγάζει Μμμ. πάνω στο chart εδώ πέρα αυτό. Τώρα για να το χρησιμοποιήσεις αυτό πρέπει να το ρυθμίσεις, να το έχεις κάποιες ρυθμίσεις. Πώς θα είναι το ιδανικό? Οι ρυθμίσεις που έχεις είναι οι εξής. Δηλαδή, μόλις ξαναδείς το βίντεο και πατήσεις αυτό εδώ, το εργαλείο που λέγεται Fibonacci, εσύ θα πας μετά εδώ. Σου βγάλει αυτό εδώ. Και μόλις σου βγάλει αυτό εδώ, εσύ θες μόνο το κλικ, εδώ πέρα πατάς το κλικ στο 0, στο 1 και στο 0,5. Αυτά τα 3 θες. Και μετά πατάς OK. Και μόλις πατήσεις OK θα σου βγάλει αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Ναι. Τώρα, τι γίνεται. Όταν έχεις gaps και παίρνεις, αυτό που κάνεις είναι το εξής. Βάζεις το 1 στο πάνω fractal, το 0 στο κάτω fractal και ό,τι gap είναι πάνω από το 50%, από το 0,5 δηλαδή, Μμμ. λέμε ότι είναι premium. Δηλαδή, τι σημαίνει premium? Σημαίνει ότι οι τράπεζες πουλάνε ακριβά. Δηλαδή, είναι τιμές που τους συμφέρει να πουλήσουν. Οπότε, εμείς ψάχνουμε τα gaps που είναι πάνω από το 0,5. Αντίστοιχα, όμως, όταν θες να ψάξεις για sell, για buy, συγγνώμη, αυτό το premium είναι για sell. Όταν θες να ψάξεις για buy, αυτό που κάνεις είναι το εξής. Ψάχνεις τα gaps που είναι σε discount. Δηλαδή, για παράδειγμα, βάζω λίγο τυχαία παραδείγματα τώρα. Δηλαδή, βάζεις εδώ, στο Μμμ. κάτω fractal, εδώ, και στο πάνω fractal, και ό,τι gaps είναι κάτω από το 0,5 είναι discount gaps. Δηλαδή, discount τι σημαίνει? Discount σημαίνει ότι οι τράπεζες αγοράζουν σε φθηνές τιμές. Δηλαδή, τους συμφέρει να αγοράσουν. Δηλαδή, σκέψου ότι είναι σαν να έχει εκπτώσεις. Να το πω αλλιώς. Μμμ. Οπότε, για παράδειγμα, εκεί που ήμασταν πριν. Ωραία. Μια παρένθεση. Ναι. Τα άλλα ότι οι τράπεζες αγοράζουν και πουλάνε. Στην πρώτη περίπτωση ακριβά και μετά φτηνά. Ωραία. Δηλαδή, Εμείς, σε εμάς τι συμφέρει, όχι σε αυτούς. εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι κάνουν και οι Ποια τράπεζες. περίπτωση, πρώτη ή δεύτερη Δηλαδή, για συμφέρει? παράδειγμα, δες τώρα ολοκληρωμένα. Πρώτο βήμα τι κάνεις? Ανοίγεις το chart σου. Δεύτερο βήμα τι κάνεις? Εντοπίζεις τα gaps. Τρίτο βήμα τι κάνεις? Κοιτάς αν κάτω από τα gaps υπάρχουν fractals. Διαδοχικά με το gap. Μμμ. Τέταρτο βήμα είναι το gap που έχεις. Δηλαδή, από τη στιγμή που εδώ είναι ένα gap που λες ότι θα κινηθεί καθοδικά η τιμή, ψάχνεις για premium. Δηλαδή, Μμμ. ψάχνεις να πουλήσεις ακριβά. Οπότε, Οπότε κάνουμε ό,τι κάνουν αυτοί. ακριβώς. Οπότε, η ερώτηση είναι εδώ. Αυτό το gap είναι σε premium, δηλαδή είναι πάνω από το 50%, πάνω από το 0,5. Πάμε να δούμε. Πατάς εδώ πάλι αυτό το tool, το εργαλείο, και βάζεις από την πάνω μεριά της κίνησης μέχρι την κάτω, το fractal, μέχρι κάτω. Οπότε, αφού αυτό το gap είναι πάνω από το 0,5, τότε είναι σε premium. Άρα, αφού θες να πουλήσεις, είναι σωστό.
Όπως για παράδειγμα, έχεις αυτό το gap. Και σε αυτό το gap όμως δεν θες να πουλήσεις, θες να αγοράσεις. Η ερώτηση που κάνεις είναι, αυτό το gap είναι σε discount? Δηλαδή σκέψου ότι όταν θέλω να πουλάω είναι premium, όταν θέλω να αγοράζω είναι discount. Αφού αυτό το gap, μόλις πάει τιμή, ξέρω ότι θα κινηθεί ανωδικά, η επόμενη ερώτηση είναι, αυτό το gap είναι σε discount? Πάλι βάζεις αυτό το tool, από την αρχή της κίνησης του gap μέχρι το πάνω, μέχρι εκεί που τελειώνει η κίνηση. Οπότε, αφού είναι κάτω από το 0,5% αυτό το gap, βλέπεις, είναι κάτω από το 0,5%. Άρα είναι ένα discount gap. Οπότε, εκεί μπορείς να αγοράσεις. Κατανοητό. Ωραία. Οπότε, με αυτόν τον τρόπο επιλέγεις τα gaps. Το πρώτο πράγμα που κοιτάς είναι το gap από κάτω να σου έχει διαδοχικά ή ακόμα καλύτερα fractals. Και το δεύτερο σημαντικό είναι να είναι σε πάνω ή κάτω από το 50% αναλόγως, αν θες να αγοράσεις ή να πουλήσεις. Πάμε να βρούμε ένα παράδειγμα που δεν έχει γίνει ακόμα. Στο χρυσό. Γράφει εδώ gold. Δες εδώ ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Δες εδώ ένα gap. Έχεις ένα gap εδώ μέσα. Από πάνω έχεις fractals. Πολλά fractals. Οπότε τι κάνεις? Πας, βάζεις το εργαλείο σου, το βάζεις εδώ, από την αρχή της κίνησης που έχει δημιουργηθεί το gap, μέχρι το πάνω μέρος της κίνησης. Μόλις το κάνεις αυτό, βλέπεις το gap που έχει δημιουργηθεί εδώ μέσα είναι κάτω από το 50% για να αγοράσω. Ναι. Άρα ξέρεις, μόλις φτάσει η τιμή εδώ, θα κινηθεί ανωδικά. Αυτό και όλο το παράδειγμα δεν έχει γίνει ακόμα, οπότε θα το αποθηκεύσω να σου στείλω τώρα. Να το δεις όταν γίνεται. Αυτό είναι χρυσός στις 12 ώρες. Κάτσε να το βγάλω ένα screenshot να σου στείλω. Μετά... Άλλο παράδειγμα είναι... όχι, αυτό είναι πολύ μικρό time frame. Δεν είναι. Ωραία, πάω να μου βρεις εσύ αυτό. Λοιπόν, βρες μου το gap που από κάτω έχει διαδοχικά fractals και πες μου και αν είναι, να βάλουμε και πού θα βάλουμε και το tool, να δούμε αν είναι premium για να πουλήσουμε ή να αγοράσουμε. Για να σε βοηθήσω. Θα το κάνεις λίγο πιο zoom ή όπως είναι? Ναι, μισό, το κάνω. Zoom λίγο. Λοιπόν, για να σε βοηθήσω ψάχνουμε για sell. Οπότε, πού είναι τα διαδοχικά fractals και το gap για να βρούμε sell? Αρχικά βρες μου τα διαδοχικά, τα fractals.
Εδώ θες να σου βρω. Τέλεια. Τα fractals, καταρχήν είναι το gap, είναι εδώ. Ναι. Εκεί είναι premium gap. Πάμε μισό ένα λεπτό. Δώσ' μου ένα λεπτάκι να βάλω το φορτιστή. Ναι. Ωραία. Έχουμε διαδοχικό με fractal. Ναι, τέλεια. Τώρα το Fibonacci μπορώ να το χρησιμοποιήσω κι εγώ. Όχι, εσύ όχι. Όχι. Δεν μπορείς. Οπότε, εγώ θα έβαζα Τι έγινε. Μισό. Εντάξει. Λοιπόν, θα έβαζα το Fibonacci Ναι. εδώ, από εδώ. Κάτσε, δεν γράφω, κάτσε. Από εδώ Ναι, τέλεια. και εδώ. Τέλεια. Τέλεια. Βάλε, να δούμε πού είναι. Οπότε βάζουμε από εδώ πάνω μέχρι κάτω. Οπότε βλέπουμε ότι το gap, το μόνο gap που έχει, που είναι για μεγάλο cell, δηλαδή να πέσει πάρα πολύ, είναι αυτό εδώ το μικρό. Ναι, εδώ, έχει πολύ, ναι. Μόνο αυτό εδώ. Οπότε, κάτω από αυτό το gap υπάρχουν διαδοχικά fractals. Όλα αυτά. Οπότε, Μπορούμε να το θεωρήσουμε όλο. ναι, ναι, πάει μέχρι να το παίξει. Δεν έχει παιχτεί αυτό το gap. Οπότε φτάνει μέχρι να το Να το παίξει. χρησιμοποιήσει ή τουλάχιστον μία φορά. Μέχρι να το ακουμπήσει, Ακριβώς. το μαζέψει. Οπότε έχουμε αυτό εδώ το μικρό gap, το οποίο είναι σε premium γιατί είναι πάνω από το 0,5%, όπως είπες και εσύ, πολύ σωστά. Και έχουμε και διαδοχικά, οπότε περιμένουμε μόλις φτάσει η τιμή εδώ μέσα, να ψάξουμε για καθοδικές κινήσεις. Μια ερώτηση που μπορεί να μην είναι τώρα, ερώτηση. Δηλαδή, εμείς θα κάνουμε, αυτό είναι sell, έτσι, Ναι, buy versus ακριβώς. Ναι, sell. ναι. Θα κάνουμε sell όταν φτάσει και θα περιμένουμε. Η καλύτερη ερώτηση είναι, θα περιμένουμε για να κάνουμε sell Μμμ. και μια Ακριβώς. εβδομάδα και όσο φτάσει μέχρι να φτάσει. Όσο πάει. Ακριβώς. Θα Ακριβώς. περιμένουμε. Εντάξει, δεν κάνει τόσο πολύ, Δεν αλλά κάνει ναι, πολύ. απλά περιμένεις. Περιμένεις. Ωραία. Οπότε δεν έχει Και μόλις σημασία γίνει αυτό, πόσο θα περιμένεις. Άμα δεν είναι για να σελάρεις, θα περιμένεις μέχρι να γίνει. ναι, ακριβώς, ακριβώς. Ναι, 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 ναι. Αυτή ήταν η ερώτηση. Ακριβώς. Ωραία. Οπότε και συνεχίζουμε. Και τώρα, εδώ πάλι έχεις fractal. Από πάνω έχεις gaps. Οπότε ο Fibonacci που θα μπει, από πάνω μέχρι κάτω. Σωστά? Ακριβώς, μπράβο. Οπότε το gap σου είναι αυτό εδώ. Τέλεια. Οπότε περιμένεις τώρα μέσα σε αυτό το gap. Θα μπορούσε να είναι και αυτό, έτσι. Είναι μέσα στο... Ναι, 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 ναι. Ναι, είναι μικρό λίγο. Ναι. Οπότε περιμένεις Αλλά μέσα αν είναι να διαλέξουμε, θα διαλέξουμε το πιο σίγουρο. το πιο μεγάλο και το πιο ακριανό. Ναι, το πιο ακριανό βασικά.
το πιο ακριανό. Όσο Ναι, πάει πιο πάνω. ακριβώς. Έχουμε και άλλο ένα εδώ, στην κορυφή. Αυτό Αλλά είναι έχει, πιο μικρό. Είναι πιο μικρό. εδώ άμα δεις, άμα κάνεις λίγο zoom, εδώ έχει μπει η τιμή μέσα στον gap, το βλέπεις. Ναι. Α, ναι. Οπότε αφού έχει μπει, το έχει παίξει ήδη μία φορά, οπότε δεν μας νοιάζει αυτό. Α, ναι, το είδα. Ναι. Μμμ. Ωραία. Και τώρα δες κάτι άλλο. Έχεις πάλι αυτό το gap, διαδοχικά fractals από κάτω και το gap σου είναι όλο αυτό. Βλέπεις. Ναι. Οπότε μόλις μπει εκεί μέσα, πάλι sell. Εσύ απλά περιμένεις, δεν ξέρεις πότε θα μπει. Περιμένεις. Μόλις μπει, έχεις βάλει τις ειδοποιήσεις σου, θα τα δούμε αυτά αργότερα. Μμ. Και μόλις μπει, κάτω. Εδώ. Πολύ ωραία. Ξέρεις πώς μου φαίνεται. Σαν να τα ήξερα. Ξέρω, έχω μια αίσθηση σαν να τα ήξερα. Το ακούω και λέω, εσύ το ήξερα αυτό. Σου φαίνονται γνώριμα. Ναι, δεν ξέρω γιατί νιώθω έτσι. Α, Ωραία. οπότε, μια ανακεφαλαίωση για σήμερα. Αυτό που θέλω να κάνεις είναι να βάλεις το fractal, τον δείκτη, όπως σου έδειξα στην αρχή. Οπότε έχουμε τα fractals. Σήμερα μάθαμε για τα fractals και δύο διαδοχικό fractal με gap. Οπότε τώρα τα βήματα, μόλις ανοίγεις ένα chart, είναι το εξής. Τα βήματα είναι τα εξής. Το πρώτο βήμα που κάνω είναι ψάχνω gaps. Το δεύτερο βήμα, κοιτάω αν κάτω από το κάτω ή πάνω, ανάλογα αν κοιτάμε για buy or sell, από το gap υπάρχουν fractals ή ακόμα καλύτερα διαδοχικά fractals. Και το τρίτο είναι ελέγχω αν το gap είναι α premium αν ψάχνω για sell ή β discount αν ψάχνω για buy. Το έχουμε. Το έχουμε. Πώς σου φαίνεται. Κάτι δεν είπαμε ή μου φαίνεται τα time frame δεν είπαμε ότι ή δεν τα περιλαμβάνουμε εδώ. Όχι, τώρα δεν μας νοιάζει τόσο. Δεν μας νοιάζει, τα είπαμε και τα ξέρουμε. Δεν είναι ότι τα επαναλαμβάνουμε. Ναι, δεν είναι το πρόβλημα μας τώρα αυτό. Άστο. Θα τα βάλουμε σε μια τάξη. Τώρα αυτό που θέλω είναι να το βλέπεις όπου θες, όποιο time frame. Μην κοιτάς καθόλου, μην το λαμβάνεις υπόψη καθόλου το time frame τώρα. Σε αυτή τη φάση. Οπότε τώρα θέλω να ξεκινήσεις με τα fractals και τα διαδοχικά και τα discount premium. Πάμε να δούμε τώρα αν έχει καμιά ευκαιρία η αγορά. Λοιπόν, αυτό είναι το GBP-USD, είναι η Βρετανική λίρα με το Αμερικάνικο δολάριο.
Και το μόνο που έχει τώρα εδώ είναι αυτά τα gaps, εδώ όπως αυτό, αλλά δεν έχουν από πάνω fractals. Οπότε εγώ προσωπικά δεν τα λαμβάνω καθόλου υπόψη. Δηλαδή έχω ένα gap, είναι σε discount περιοχή, γιατί αν βάλω το Fibonacci, το gap αυτό είναι κάτω από το 50%, κάτω από το 0,5, αλλά δεν μου έχει από πάνω διαδοχικά fractals, οπότε δεν το λαμβάνω υπόψη. Okay. Οπότε αυτό δεν έχει κάποια ευκαιρία τώρα για να μπούμε. Ούτε πιο κάτω. Δηλαδή πιο κάτω την προηγούμενη εβδομάδα είχε δώσει μια πολύ καλή ευκαιρία αυτό εδώ το νόμισμα, η Βρετανική λίρα με το δολάριο, με το αμερικάνικο δολάριο. Είχε αυτό εδώ το gap, εδώ μέσα. Και πάνω από το gap είχε ένα σωρό από διαδοχικά. Δες εδώ, χαμός. Fractals. Και μόλις έφτασε εδώ, πάνω κατευθείαν. Ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία την προηγούμενη εβδομάδα. Εδώ, κάπου εδώ, δεν το ξαναμάζεψε, δεν ξαναγύρισε εδώ. Ήταν πάλι μέσα στο gap. Ήταν πάλι μέσα στο gap. Οπότε δεν Δε, σε νοιάζει. Δηλαδή, εσένα ο τότε, στόχος. αν δεν πάει πιο κάτω, δεν μας νοιάζει. Ναι, ακριβώς. Εσένα ο στόχος σου ήταν εδώ, αυτό το gap, να κλείσει να έρθει μέχρι εδώ τουλάχιστον. Δηλαδή, δες, μόλις έρχεται εδώ, εσύ έχεις πάρει τα χρήματά σου, τα έχεις μαζέψει εδώ. Οπότε βάζεις εδώ πέρα το buy σου και εδώ πέρα μαζεύεις. Αυτά θα τα δούμε αναλυτικά. Αλλά για τώρα θέλω να Ναι, επικεντρωθήσω ναι. στο gap, Μμ. διαδοχικά. Μόλις μπαίνει μέσα στο gap, πάνω, κατευθείαν. Αλλά για τώρα δεν έχει τίποτα. Για τώρα περιμένουμε. Είναι και Δευτέρα. Εδώ τώρα, στη μία ώρα, το ευρώ με το ευρώ με το αμερικάνικο δολάριο. Το βλέπω αυτό, πολύ ωραίο. Αυτό που έχει τώρα εδώ έχει ένα gap, έχει αυτό το fractal. Τώρα, άμα φτιάξει μερικά ακόμα πιο πάνω, ακόμα καλύτερα, δηλαδή να κάνει έτσι διαδοχικά fractals. Και μόλις πέσει εδώ, προς τα πάνω. Αυτό είναι μια ευκαιρία που έχει αυτή η εβδομάδα, εδώ μέσα. Μμ. Το Euro USD, το ευρώ με την Αμερική. Τώρα άλλη ευκαιρία, το χρυσό εκεί που είπαμε, αλλά αργεί ακόμα, θα αργήσει πολύ μέχρι να πάει εκεί. Κάτσε να βάλω μια ειδοποίηση εδώ. Ούτε αυτό έχει κάποια ευκαιρία, δηλαδή, αλλά εδώ πέρα είναι τρομερή ευκαιρία για το χρυσό. Μόλις πάει εδώ μέσα, είναι τρομερή ευκαιρία. Ε, το δολάριο δες, δηλαδή τώρα είμαστε σε weekly time frame, πολύ μεγάλο time frame. Και δες, άμα πάρεις από εδώ το fractal αυτό μέχρι πάνω, αυτά τα gap εδώ μέσα, αυτά εδώ τα gap ακριβώς, αυτό εδώ που σημειώνεις εσύ, είναι τρομερά gaps, είναι σε discount όλα. Και Μμ. έχουν από πάνω fractals. Πολύ Δηλαδή, κάτω. αυτό εδώ, αυτό εδώ, είναι πολύ δυνατά gaps. Και μετά έχει και για sell. Ας πούμε, αυτά εδώ τα gaps είναι για το buy που λέμε. Και για sell είναι, δες εδώ, gaps και από κάτω έχεις fractal. Έχεις αυτό εδώ. Και αυτό είναι το gaps.
Οπότε περιμένεις αυτές τις δύο περιοχές. Περιμένεις να δεις που θα φτάσει πρώτα. Αυτό είναι το δολάριο, το DXY. Αυτά. Ερωτήσεις? Μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Απλά Μμμ. ήταν πολύ κατανοητό και δεν έχω καμία ερώτηση. Ωραία. Οπότε σημείωσε τα, βρες μου και εσύ μερικά παραδείγματα. Ναι. Σε όποιο pair θες, δηλαδή δεν με νοιάζει. Όποιο συνδυασμό νομισμάτων θες παίρνε. Δεν, εσένα όποιο σε βολεύει, όποιο σου αρέσει εσένα. Δηλαδή βλέπω μου είχε στείλει κιόλας, αυτά που μου είχε στείλει ήταν στο Euro USD. Euro USD. Euro USD κυρίως. Βασικά μόνο Euro USD μου είχε στείλει. Ναι. Ναι, άμα θες βάλει και κανένα άλλο, όπως GBP USD ή το DXY που είναι ο δείκτης του δολαρίου, αυτό που έχω τώρα εδώ. Οπότε παίξε γενικά με αυτά. Δες τα κι εσύ και τα παραδείγματα που βλέπουμε τώρα. Και το χρυσό μου αρέσει γενικά. Το παίζω πολύ το χρυσό, που γράφεται έτσι ο χρυσός. Ξαού USD. Αυτό εδώ είναι. Okay. Βάλτε το κι αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ ο χρυσός, γιατί δίνει πολύ δυνατές κινήσεις. Οπότε αυτά, σου στέλνω το record. Αυτό που θα σου έλεγα να κάνεις, δηλαδή εμένα με βολεύει πάρα πολύ όταν διάβαζα και εγώ πριν χρόνια, τα έγραφα σε τετράδιο.